Τροπή από συνάρτηση σε διαδικασία. Αρχικά υπάρχει σε βιντεάκι σε μάθημα στο στούντιο. Πρέπει να βάλουμε κάλεσε. Είναι το υποπρόγραμμα 1. Μεταφέρω τις μεταβλητές ΑΒ και παίρνω μια μεταβλητή ω, στην οποία ακριβώς το από κάτω, αυτό ουσιαστικά είναι το max 1. Θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε και max 1. Άρα το max 1 είναι το ω. Και μετά λέει γράψε. Άρα πάλι κάλεσε. Πάλι εμείς θα βάλουμε το υποπρόγραμμα 1. Θα βάλουμε το max 1 τώρα, το γ και το ω2, το οποίο θα εμφανίσω το ω2. Αυτό είναι από το κύριο πρόγραμμα. Δεν ξεχνάω να πάρω τις μεταβλητές και να προσθέσω τις μεταβλητές τις καινούργιες. Α, Β, Γ, Ω, Ω2, Max 1. Αυτό είναι το κύριο. Στη συνάρτηση, η οποία θα γίνει διαδικασία, είναι διαδικασία υπό πρόγραμμα 1. Βάζω μεταβλητές χ, ψ και βάζω και μία επιστροφή. Μεταβλητές ακέραίες είναι το χ, ψ και ω. Και υπενθυμίζω, το χ που είναι παράμετρος πρέπει να το τοποθετήσω σε μία άλλη μεταβλητή, όπως και το ψ. Τις κάνω απλά τοπικές μεταβλητές. Άρα από εκεί και πέρα χρησιμοποιώ το χ1. Άρα αν το χ1 μεγαλύτερο του ψ1, τότε στο υποπρόγραμμα, άρα στο ω, είναι το χ1. Αλλιώς το ψ1 είναι ψ1 και χ1, άρα στο ω είναι το ψ1. Τέλος αν, τέλος συνάρτησης. Γιατί το κάνω αυτό? Για να μην μεταβληθεί η τιμή των παραμέτρων, γιατί υπενθυμίζω στη διαδικασία οι παράμετροι επιστρέφουν, ενώ στη συνάρτηση επιστρέφει το όνομα. Δέχεται το χ, επιστρέφει το υπό 1. Άρα όταν αλλάζουν αυτά στη διαδικασία θα γυρίζουν αλλαγμένα. Εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Τα αντιγράφουμε στην αρχή. Χρησιμοποιώ όλο στον κώδικα όλο τις καινούργιες και λύνω το πρόβλημα. Το β1 είναι μια κλασική άσκηση με λίστες. Μας λέει να δημιουργήσουμε καταρχάς τους κόμβους. Ποιοι κόμβοι, πόσοι κόμβοι αποτελούν την παραπάνω διπλά συνδεμένη λίστα? 1, 2, 3, 4. Εύκολη απάντηση. Το α είναι 4 κόμβοι. Β, να σχηματίσετε την αναπαράσταση μνήμη συμπληρωμένη ώστε να περιέχει όλους τους κόμβους με όλα τα πεδία. Ωραία, βλέπουμε. Στην κεφαλή είναι το 80. Άρα ο Γιάννης είναι εδώ μέσα. Και ο Γιάννης θα πρέπει να δείχνει στην Τίνα, η οποία είναι στο 70. Άρα βλέπουμε ότι ο δεύτερος κόμβος είναι αυτός. Ο Γιάννης είναι το πρώτος κόμβος. Η κεφαλή δείχνει στον πρώτο. Άρα εδώ πέρα στο Γιάννη είναι null. Και στην Τίνα πρέπει να δείχνει στον προηγούμενο. Πρέπει να δείχνει στο 80. Η Τίνα μετά δείχνει στο 65. Άρα ο Τάκης είναι στο 65. Εδώ είναι ο Τάκης. Άρα ο Τάκης αριστερά πρέπει να δείχνει στην Τίνα που είναι το 70. Και δεξιά πρέπει να δείχνει στη Βάσου που είναι το 73. Άρα η Βάσου είναι αυτός ο κόμβος. Αριστερά από τη Βάσου είναι ο Τάκης. Άρα δείχνει στο 65 και δεξιά δεν δείχνει τίποτα. Άρα η ουρά είναι στο 73. Αυτή είναι η αναπαράσταση των 4 κόμβων. Πιο εύκολο πεθαίνεις.
Στο γάμα πρέπει να διαγράψουμε τα δεδομένα Τάκης. Άρα ο Τάκης αυτό εδώ πρέπει να φύγει. Άρα κοιτάζουμε εμείς, πρέπει να φύγει αυτό. Άρα η Ντίνα πρέπει να δείχνει στη Βάσο. Άρα η Ντίνα που είναι εδώ πέρα, βάλουμε κόκκινο, θα πρέπει να δείχνει στη Βάσο. Η Βάσο είναι στο 73. Άρα εδώ διορθώνω το 73 και η Βάσο όμως πρέπει να δείχνει στην Ντίνα. Άρα η Βάσο εδώ πρέπει να δείχνει στο 70. Ο Τάκης δεν διαγράφεται, παραμένει, αλλά άμα δούμε τη σειρά, από την Ντίνα πάει στη Βάσο, από τη Βάσο στην Ντίνα έχει γίνει η σειρά, δεν μας ενδιαφέρει ο Τάκης. Στο Δέλτα διαγράφουμε τον Γιάννη. Αυτός θα φύγει. Άρα η κεφαλή λέει που βρίσκεται στη θέση 84. Άρα εδώ πέρα που είναι η κεφαλή, αυτό εδώ είναι το 84, πρέπει απλά να δείχνει στην Ντίνα. Η Ντίνα βλέπουμε ότι είναι στη θέση 70. Άρα εδώ είναι το 70. Η Ντίνα που είναι πια ο πρώτος δεν πρέπει να δείχνει πουθενά. Άρα αριστερά πρέπει να είναι το null. Και αυτό ήτανε πιο εύκολο. Στο Β2. Το Β2 είναι αντικείμενα. Έχει λοιπόν το Γιάννη, είναι ποδοσφαιριστής με βάρος 80 κιλά και ύψος 1,70. Ο Μανώλης καλαθοσφαιριστής με βάρος 89 και ύψος 1,90 και ομάδα Παναθηναϊκός. Και ο Δημήτρης Πολίστας με βάρος και κιλά και ύψος. Όλοι αθλητές στο άθλημά τους κάνουν τρίπλες και σκοράρουν, άρα είναι ενέργειες γιατί είναι ρήματα, άρα είναι διαφορετικό τρόπος. Άρα αυτό είναι πολυμορφισμός. Άρα αναφέρεται παραδείγματα. Τις υπερκλάσεις. Υπερκλάσεις είναι αθλητής. Να το μεγαλώσω λίγο. Αθλητής. Από κάτω έχουμε μια υποκλάση μπασκετμπολίστας. Ποδοσφαιριστής. Πολίστας. Άρα κοιτάζουμε τα κοινά. Λοιπόν, έχει βάρος. Βάρος, αν τα γράψουμε όλα δηλαδή, ας βάλουμε όλα. Ο Γιάννης είναι ποδοσφαιριστής. Με βάρος λέει 80 ύψος και ομάδα. Αυτά είναι είναι ιδιότητες. Ο Δημήτρης είναι υδατοσφαιριστής, πολίστας, με βάρος, εδώ έχουμε και άνω κάτω τελείες αυτά κανονικά, θα τα διορθώσω, βάρος και ύψος. Και έχουμε και το Μανώλη, δεν το είδα, είναι βάρος, ύψος και ομάδα. Πλαγιά έκανα. Στο ποδοσφαιριστή δεν έχει ομάδα, δεν έχω βάλει ομάδα. Στον μπασκετμπολίστα έχω βάρο, ύψος και ομάδα. Θέλει λίγο προσοχή σε αυτά. Άρα έχουμε βάρος, ύψος ομάδα και βάρος ύψος. Αυτοί λέει στο άθλημα τους κάνουν τρίπλες και σκοράρουν. Κάνουν τρίπλες, κάνω τρίπλες, σκοράρω. Τα βάζουμε με παρενθέσεις. Κάνω τρίπλες, σκοράρω. Κάνω τρίπλες, σκοράρω.
με διαφορετικό τρόπο καθένας ανάλογα με το άθλημα. Άρα αυτά τα δύο πρέπει να τα γράψουμε και πάνω, γιατί είναι πολυμορφικά. Αλλά εδώ μας λέει ότι έχουμε... Να το φτιάξω λίγο καλύτερα τώρα αυτό. Έχουμε και άλλες ενέργειες. Άρα μεγαλώσω λίγο εδώ το κουτί. Αυτοί λένε τρώνε και ξεκουράζονται. Τρώω, ξεκουράζομαι. Όλοι. Και εδώ και εδώ. Άρα αυτά όλα τα τρία θα πάνε εδώ πάνω. Τρώνε, ξεκουράζομαι. Αυτό είναι κοινό. Άρα τα σβήνω από κάτω. Φεύγουν από εδώ. Αυτά. Τα άλλα όμως που είναι πολυμορφικά πρέπει να τα γράψω εδώ, πρέπει να τα γράψω και πάνω. Κάνω τρίπλες και σκοράρω. Και πάνω και κάτω. Τα κοινά βάρος ύψος φεύγουν και πάνε πάνω. Άρα τα σβήνουμε από εδώ. Στο μπασκετμπολίστα όμως έχω και την ομάδα. Τα άλλα τα έχουμε πάρει πάνω. Και αυτό είναι η κληρονομικότητα. Απαντάω. Έχουμε τις υπερκλάσεις, τις υποκλάσεις, τα αντικείμενα. Τα αντικείμενα είναι τα ονόματα, είναι τα συγκεκριμένα. Είναι το αντικείμενο Γιάννης. Είναι το αντικείμενο Μανώλης. Και είναι και το αντικείμενο Δημήτρης. Αυτά είναι τα αντικείμενα που είναι το καθένα, όλα είναι αθλητές, αλλά το καθένα είναι μπασκετμπολίστας, ποδοσφαιριστής και πολίστας. Η διαγραμματική αναπαράσταση υπερκλάσεων, υποκλάσεων, ιδιωτήτων και μεθόδων είναι αυτό το σχήμα. Το Β3 είναι αλγόριθμος, 10 μονάδες. Να γίνει διαδικασία υποπρόγραμμα 1. Η οποία εισάγει, άρα είναι σίγουρα διαδικασία γιατί διαβάζει θετικούς αριθμούς και αποθηκεύεται στην κύρια διαγώνιο. Εδώ έχουμε έναν τετραγωνικό πίνακα, άρα έχουμε ίδιες αριθμός γραμμών και στυλών. Βγάζει κύρια διαγώνιο αυτή. 100 στοιχείων, άρα είναι 10 επί 10 για να είναι τετραγωνικός. Ας το ονομάσω α. Άρα εδώ θα το διαβάσω μόνο κάτω από την κύρια διαγώνιο. Κύρια διαγώνιο, υπενθυμίζω, είναι αυτή εδώ και είναι J ίσον J. Κάτω από την κύρια διαγώνιο το J είναι μεγαλύτερο του J, ενώ πάνω το J είναι μεγαλύτερο του J. Άρα θέλω ουσιαστικά να διαβάσω μόνο αυτή την περιοχή εδώ. Άρα κάτω από την κύρια διαγώνιο, κάτω από την κύρια διαγώνιο, μέσα στην κύρια διαγώνιο και από πάνω. Άρα έχω για J από 1 μέχρι 10, για J από 1 μέχρι 10. Αν είμαι κάτω από την κύρια διαγώνιο, διαβάζω. Αλλιώς αν είμαι πάνω στην κυρία, αλλιώς είναι αν είμαι από πάνω από την κυρία. Κάπως έτσι θα βγει. Και εδώ πέρα θέλει και έλεγχο εγκυρότητας να είναι θετική αριθμή. Άρα εδώ έχω αρχή επανάληψης μέχρι ότου αυτό να είναι θετικό, στην κύρια να αποθηκεύεται το 0 και από πάνω το γινόμενο γραμμής και στήλης. Αυτό είναι. Και βάζω μεταβλητές ακέρες J α 10 10 και εδώ θα στείλω πίσω τον α. Θα τον πάρω άδειο, θα τον γυρίσω γεμάτο.
Αυτό. Θέμα γάμα. Θέμα γάμα 99% έχουμε πει δεν έχει πίνακες. Αυτό ακολούθησα και εγώ εδώ. Έχουμε χωρητικότητα 50.000 θέσεων. Οι μισές διατίθεται για τους οπαδούς του γηπεδούχου, οι άλλες για τους φιλοξενούμενους. Να γίνει πρόγραμμα, να περιέχει τμήμα δηλώσεων. Να διαβάζει τα ονόματα των δύο ομάδων. Πρώτα της γηπεδούχου και έπειτα της φιλοξενούμενης. Άρα, διάβασε ομάδα 1, ομάδα 2. Για κάθε οπαδό που θέλει να εισέλθει. Ωραία. Για κάθε οπαδό. Είναι επανάληψη. Τσεκάρω όλη την εκφώνηση. Να διαβάζει το όνομα της ομάδας. Έχει εκείνο το άλλο. Και το λέει στο τέλος. Η επαναληπτική διαδικασία αν τερματίζεται. Άρα έχουμε όσο τερματίζεται. Όταν για όνομα ομάδας δοθεί ο κενός χαρακτήρας. Άρα όσο η ομάδα, για κάθε λέει να διαβάζει το όνομα της ομάδας. Όσο το όνομα είναι διάφορο του κενό και οι δύο χώροι, ή όταν γεμίσουν λέει και οι δύο χώροι. Άρα πρέπει να γεμίσει και ο ένας και ο άλλος για να σταματήσει. Άρα χώρος 1 μικρότερο του 25.000. Θέλω και το ένα και το άλλο για να σταματήσει. Άρα για να συνεχίσει, ή χώρος 2 μικρότερος του 25.000. Οι χωρητικότητες πρέπει να γραφούν από πάνω, αρχικοποίηση. Να βάλω 0. Μπορούμε να το κάνουμε και ανάποδα, δηλαδή αυτά να είναι μεγαλύτερα του 0, να μειώνονται δηλαδή. Εγώ το βάλω να γεμίσουν τώρα. Και το όνομα πρέπει να το διαβάσουμε από πάνω και ουσιαστικά στο τέλος, αν δεν ξέρω αν θα με φτάσει, θα δούμε. Και λέει τώρα, το ξαναπαίρνω, για κάθε οπαδό είναι αυτό. Να διαβάζει το όνομα της ομάδας της οποίας είναι οπαδός με έλεγχο εγκυρότητας, πρόκειται για μία από αυτές που δόθηκαν αρχικά. Άρα αυτό το διάβασε όνομα από πάνω και στο τέλος πρέπει να έχει και έλεγχο. Άρα αρχή επανάληψης μέχρι ότου το όνομα είναι ίσο με το ομάδα 1 ή το όνομα να είναι ίσο με το ομάδα 2 ή το όνομα να είναι ίσο με το κενό. Αυτό πρέπει να πάει και από πάνω και στο τέλος. Άρα αυτό πρέπει να πάει και εδώ. Χωρίς αυτάκια. Είναι μεταβλητή αυτή. Πρέπει να βάλουμε και το κενό. Αυτό από τους δύσκολους ελέγχους εγκυρότητας, γιατί είναι και οι τιμές και η τιμή φρουρός. Άρα το διαβάσαμε αυτό. 2. Ενημερώνει τις διαθέσιμες θέσεις των οπαδών της κάθε ομάδας. Αν οι θέσεις για την ομάδα που ευθύνει δεν επαρκούν, τότε ο οπαδός δεν εισέρχεται. Άρα αυτός, αν έχει επιλέξει την ομάδα 1, τότε αν χωράνε, αν ο χώρος 1 είναι μικρότερος από 25.000, τότε μπαίνει αυτός. Άρα σε αυτό το χώρο μπαίνει ένα άτομο. Αλλιώς λέει δεν εισέρχεται. Τώρα αυτό το δεν εισέρχεται πρέπει να το τσεκάρουμε μετά. Το αφήνω λίγο. Αλλιώς μπορώ να το αφήσω σκέτο. Αν έχει η ομάδα 2, αν ο χώρος 2 είναι κάτω από 25.000, τότε μπαίνει αυτό το άτομο στο χώρο 2. Τέλος αν. Αυτός είναι ουσιαστικά ο κορμός. Δεν είναι να εμφανίζει κάτι, απλά εισέρχεται. Άρα η χωρητικότητα αυξάνεται ή μειώνεται ανάλογα τι θέλουμε.
Η επαναληπτική διαδικασία να τερματίζεται όταν δοθεί ο κενός χαρακτήρας, όταν γεμίσουν και οι δύο χώροι, το έχουμε κάνει. Γ3. Το πλήθος των οπαδών για την κάθε ομάδα που τους απαγορεύτηκε να εισέλθουν. Άρα να το και το αλλιώς, αν εδώ το αλλιώς. Δεν μπορείς να το ξέρεις από πριν. Θέλουμε το πλήθος εδώ πέρα. Άρα δύο πλήθη. Αρχίζει και γεμίζει τώρα η άσκησή μας. Εδώ το πλήθος 1 για την πρώτη ομάδα, εδώ το πλήθος 2. Το εμφανίζω εκτός επανάληψης. Να εμφανίζει το ποσοστό κάλυψης θέσεων των οπαδών της κάθε ομάδας που εισήλθαν. Το Χ1 είναι τα άτομα που μπήκαν. Το Χ2 είναι τα άτομα της δεύτερης ομάδας. Άρα τα ποσοστά βγαίνουν κατευθείαν. Είναι τα άτομα που μπαίνουν, διά 25.000 επί 100 από 2 τα άτομα της δεύτερης ομάδας δια 25.000 επί 100 και τα εμφανίζουμε. Μετά να υπολογίζει και να εμφανίζει το όνομα της ομάδας που είχε τους περισσότερους διαδοχικά εισερχόμενους οπαδούς. Διαδοχικά. Εδώ είναι λίγο δύσκολο. Έχουμε, αν ας πούμε έχω ομάδα Α και Β, στο μυαλό μας πρέπει να γίνει κάτι τέτοιο. Ποια είναι η ομάδα που έχει τα διαδοχικά? Μετράμε 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1. Άρα ουσιαστικά θέλουμε αυτό. Και τους περισσότερους βγαίνει το max, αλλά πρέπει να μετράμε και τις ομάδες. Εδώ πέρα λοιπόν θέλουμε να αποθηκεύουμε και την προηγούμενη ομάδα για να συγκρίνω αυτό με τον προηγούμενο. Αν είχαμε πίνακες θα χρησιμοποιούσα την προηγούμενη θέση. Εδώ λοιπόν τώρα πώς θα το κάνουμε? Το κάνουμε πράσινο να φαίνεται. Πρέπει καταρχάς, επειδή όλα είναι ομάδες, τα ονόματα, να αποθηκεύω το προηγούμενο. Άρα να αρχικοποιήσω μια προηγούμενη ομάδα, το προηγούμενο όνομα, με κάτι, ας πούμε με ένα αστεράκι. Το αρχικοποιώ από πάνω. Και στο τέλος, πριν το διαβάσω, δηλαδή πριν το όνομα από εδώ μετακινηθεί στο επόμενο, θα το αποθηκεύω στο προηγούμενο όνομα. Άρα αποθηκεύω το όνομα στο προηγούμενο όνομα και διαβάζω το όνομα. Άρα τώρα εγώ μπορώ να τα συγκρίνω. Άρα μπορώ να πάω τώρα εδώ πέρα και να πω, αν το όνομα, η ομάδα δηλαδή, ας πούμε αυτή, είναι ίση με την προηγούμενη, να αρχίσω να τα μετράω. Άρα να βάλω ένα πλήθος και 1. Αν δεν είναι όμως, αν δεν είναι όπως είναι εδώ, το πλήθος θα το κάνω 1, γιατί είναι η πρώτη ομάδα. Το βλέπουμε εδώ. Άρα όταν είναι διαφορετικά το πλήθος γίνεται 1, που είμαστε εδώ, και εδώ γίνεται 2 και εδώ γίνεται 3 και εδώ ξανά γίνεται 1. Άρα και πάνω το πλήθος να το αρχικοποιήσω με 1 και εγώ θέλω εδώ μέσα να βρω το μεγαλύτερο πλήθος. Δύσκολο. Αν το πλήθος είναι μεγαλύτερο του max, τότε το max είναι το πλήθος, τέλος αν, αλλά θέλω και την ομάδα που ανήκει τους περισσότερους. Άρα αυτή τη στιγμή κρατάω και το max όνομα της ομάδας. Άρα αυτό είναι το γράψε max όνομα. Δύσκολο είναι με τα διαδοχικά, αυτό θέλαμε να δούμε. Γ6. Εμφανίζει την ομάδα που ανήκει ο τελευταίος και ο προτελευταίος οπαδός που εισήλθαν στο γήπεδο. Άρα εδώ βλέπουμε είναι ο τελευταίος και ο προτελευταίος. Εδώ έχουμε βάλει τον προηγούμενο. Άρα ουσιαστικά θέλουμε τα ονόματα της τελευταίας ομάδας και της προτελευταίας. Προσοχή όμως, γιατί το όνομα είναι διάφορο τέλος. Δεν πρέπει να αποθηκεύσουμε αυτό. Άρα
τελευταία ομάδα έχω το όνομα και προτελευταία ομάδα θα έχω το προηγούμενο. Άρα αυτή τη στιγμή θα αποθηκεύω το προηγούμενο που είναι αυτό. Προηγούμενο. Άρα αυτά τα δύο ονόματα θέλω για να μην πάω να αποθηκεύσω το όνομα τέλος. Άρα γράψε κάτω το τελευταίο όνομα και το προτελευταίο όνομα. Δύσκολο. Αυτό ήταν το γάμα. Θέμα δέλτα. Έχουμε 10 ομάδες, είναι πίνακες. Πρόγραμμα, μεταβλητές, αρχή. Όλα αυτά κλασικά. 10 ομάδες που η κάθε ομάδα έχει 4 οδηγούς. Ωραία, 10 ομάδες με 4 οδηγούς. Οι 40 οδηγοί λοιπόν τρέχουν σε 25 αγώνες. Αν πάμε για δυσδιάστατο. Και έχουν βαθμολογία. Να διαβάζει τον πίνακα TAF 10. Τα ονόματα. Σε πίνακα όμικρον 40 τα ονόματα των 40 οδηγών. Θεωρήστε ότι στις 4 πρώτες θέσεις του πίνακα είναι τα ονόματα της πρώτης ομάδας. Από το 5 μέχρι το 8 της δεύτερης ομάδας και πάει λέγοντας. Και έχουμε τον πίνακα Β. 40 ομάδες, 40 οδηγοί με 25 αγώνες. Άρα έχουμε 25 βαθμολογίες. Άρα αφού τα έχουμε κρίνει αυτά πώς θα γίνουν, πάμε να τα διαβάσουμε. Ένα-ένα, δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε. Για γιώτα από 1 μέχρι 10. Πάει αυτό. Αυτό μπορούμε να το βάλουμε μαζί τώρα. Μέχρι 40 εδώ. Εδώ διάβασε τα ονόματα γιώτα και εδώ διάβασε το β-j. Τέλος επανάληψης, τέλος επανάληψης. Το ξανατσεκάρουμε, είμαστε εντάξει, προχωράμε. Λοιπόν, Δ2. Να υπολογίζει και να εμφανίζει τη συνολική βαθμολογία του κάθε οδηγού, την οποία να εμφανίζει με το όνομά του. Άρα έχουμε το άθροισμα κατά γραμμή. Εύκολο. Μέχρι εδώ τα κλασικά. Κάθε οδηγού από τους 40 οδηγούς, το sum. Και ας το βάλω και σε ένα πίνακα. Άρα εδώ στο μυαλό μου θα έχω και το άθροισμα για κάθε οδηγό. Και θέλω να εμφανίσω, λέει, να εμφανίζει τη συνολική βαθμολογία του κάθε οδηγού μαζί με το όνομά του. Άρα γράψε όνομα γιώτα, σίγμα γιώτα. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Να υπολογίζει την τελική βαθμολογία κάθε ομάδας που προκύπτει από το άθροισμα της συνολικής βαθμολογίας όλων των οδηγών της. Άρα είναι το άθροισμα ανατετράδες ουσιαστικά. Για να σκεφτώ την πρώτη ομάδα, το κάνουμε έτσι αναλυτικά. Η πρώτη ομάδα είναι από το 1 μέχρι το 4 και θέλω το άθροισμα της συνολικής βαθμολογίας. Άρα είναι το άθροισμα του σίγμα. Αυτό είναι μόνο για την πρώτη ομάδα. Ωραία. Να το βάλουμε σε επανάληψη. Ποια θα αλλάξουν? Θα αλλάξει αυτό, γιατί μετά θα γίνει 5, το άλλο θα γίνει 8. Άρα να το βάλω σε πίνακα. Ας βάλω ότι είναι 10 ομάδες. Είναι λοιπόν 10, το βάζω σε μια επανάληψη των 10 και το βάζω με πράσινο.
Άρα αυτό εδώ που αλλάζει θα το βάλω μεταβλητή. Το α είναι από πάνω 1 και το άλλο είναι 4. Άρα τα σβήνω αυτά, β. Και από κάτω είναι ανατετράδες, άρα και 4 ακόμα. Αυτό βγαίνει. Και αν θέλω να το αποθηκεύσω κιόλας, να πάει και σε πίνακα, μπορώ να πω σύνολο ομάδας κάπα εκχώρησε σαμ. Τέλος επανάληψης. Άρα κάθε ομάδα, εδώ έχουμε φτιάξει και το σύνολο ομάδας που θα βγουν 10. Το βλέπετε 10. Άρα μας λέει εδώ να εμφανίζει την τελική βαθμολογία κάθε ομάδας. Άρα γράψε το sum ή το shock K. Αυτό είναι το δ2. Να εμφανίζει το όνομα και την ομάδα του οδηγού που κέρδισε τον 8ο αγώνα. Ο 8ος αγώνας είναι η 8η στήλη. Το βάλω από εδώ. Ποιος κέρδισε στην 8η στήλη. Ουσιαστικά, επειδή μιλάμε για οδηγούς, είναι το min. Όχι, μισό. Δεν είναι χρόνη, είναι βαθμολογία. Άρα έχουμε το max της 8ης στήλης. Άρα το μυαλό μου είναι πρώτα το J, άρα το J είναι το 8, εντάξει πάει αυτό. Για Ι από 1 μέχρι 40, να βρω το max. J, ή J,8, άρα αυτό φεύγει, που το βάλαμε το 8 εδώ. Να βάλω το max και να κρατήσω τη θέση του, ο οποίος είναι το Ι. Με βάση το Ι λοιπόν, αυτός είναι ο οδηγός. Ο οδηγός, δηλαδή ο νικητής, είναι το όμικρον θ. Πρέπει να δω την ομάδα του. Τώρα η ομάδα είναι ανατετράδες. Η ομάδα είναι ανατετράδες. Για να δούμε όμως πώς βγαίνει. Έχουμε 40 εδώ πέρα στοιχεία. Αν το σκεφτούμε, ας πούμε ότι έχουμε το θ3. Σε ποια ομάδα είναι αυτός? Αυτός είναι στην πρώτη ομάδα. Ωραία. Ανατετράδες, άρα το μυαλό μας πρέπει να το διαιρέσω. 3 δια 4 κάνει 0 και αφήνει υπόλοιπο. Αν αφήσει υπόλοιπο, θα πρέπει να προσθέσω μία ομάδα ακόμα. Ενώ αν δεν αφήσει, δεν προσθέτω. Βλέπετε, ανατετράδα. Άρα βάλω ας πούμε το 7, ανατετράδα βγαίνει 1. Ναι, αλλά είναι στη δεύτερη ομάδα, πρέπει να προσθέσω. Ενώ αν βάλω το 8, βγαίνει κατευθείαν στη δεύτερη. Άρα εδώ πέρα έχω, αν το θ είναι πολλαπλάσιο του 4, η θέση της ομάδας είναι το θ div 4. Αλλιώς, αν αφήνει υπόλοιπο, η θέση της ομάδας είναι το θ div 4 και 1 ακόμα. Άρα εμφανίζω τον νικητή, που είναι ο οδηγός, είπαμε, και το όνομα της ομάδας το taf θ όμικρον. Ωραίο. Το δ4 εμφανίζει τα ονόματα των δύο καλύτερων οδηγών κάθε ομάδας. Για το σκοπό αυτό να καλεί για κάθε τετράδα οδηγών της ίδιας ομάδας το υποπρόγραμμα με όνομα ταξινόμηση, το οποίο θα κατασκευάσετε. Άρα έχουμε να κάνουμε ένα κάλεσε ταξινόμηση και στο τέλος να το φτιάξουμε. Λοιπόν, τι λέει? Θα δέχεται τον πίνακα με τα ονόματα των οδηγών. Τα ονόματα των οδηγών τα είχαμε βάλει στον πίνακα όμικρον. Το περνάμε αυτό. Τον πίνακα με τη συνολική βαθμολογία. Το πίνακα με τη συνολική βαθμολογία των οδηγών το είχαμε στο σίγμα. Το περνάμε και αυτό. Και δύο ακέραιους.
το α και το β τώρα. Τι είναι αυτή η ακέραιη? Το α και το β. Ο πρώτος αριθμός θα προσδιορίζει την αρχική θέση στον πίνακα των συνολικών βαθμολογιών και ο δεύτερος την τελική θέση στον πίνακα και θα ταξινομήσει ευθύνουσα σειρά τον πίνακα με τη συνολική του βαθμολογία. Μόνο για το τμήμα του πίνακα απορρίζουν οι δύο, γιατί το θέλουμε για κάθε ομάδα αυτό. Άρα το πηγαίνουμε ανατετράδες. Τώρα αυτό ας πούμε μπορούμε να το βάλουμε R και tel, γιατί έτσι το έχω στην εκφώνηση. Άρα την πρώτη φορά το R και tel θα είναι το 1 και το 4. Μετά θα είναι το 5 και το 8. Θα τα στέλνω κάτω στο ΑΒ και θα κάνει ταξινόμηση αυτά τα δύο στοιχεία. Άρα κάτω είναι εύκολο. Για Ι από το δεύτερο μέχρι το Β. Για J από Β μέχρι Ι με β-1. Αν θέλουμε τη συνολική βαθμολογία κατά φθήνουσα και θέλουμε ένα temp για το σίγμα, και ένα temp για τα ονόματα. Προσέχετε τις διπλές ταξινομήσεις με τα δύο κριτήρια. Προσέχετε πολλά temp που χρειάζονται. Το ταξινομώ αυτό. Άρα αυτό έγινε ταξινόμηση, τέλος διαδικασίας. Έχει ταξινομήσει την τετράδα ουσιαστικά. Πετάμε εδώ τις μεταβλητές. Οι πίνακες κανονικά, προσέχετε. Χαρακτήρες όμικρον 40, σίγμα 40, αγκύλες εδώ. Ακέραιες α, β, ι, j. Το temp είναι ότι είναι το σίγμα. Σύνολο βαθμολογίας, είναι ακέραια. Temp 1 ονόματα. Αυτή είναι η ταξινόμηση. Εύκολο. Εδώ λοιπόν πρέπει λοιπόν εγώ να βάλω τώρα για κάθε ομάδα για Ι από 1 μέχρι 10. Άρα στην αρχή το R, πάω λίγο πιο κάτω αυτό. Το R πρέπει να είναι το 1 και το tel το 4. Άρα να ταξινομήσει εδώ το 1 και το 4, να το στείλει κάτω να τα εμφανίσει. Θέλουμε τους δύο πρώτους. Άρα αφού το έχουμε βάλει τώρα θέλουμε να εμφανίσει τα ονόματα των δύο καλύτερων. Άρα είναι το όμικρον R και το όμικρον R και 1. Ο πρώτος και ο δεύτερος αφού είναι το ρο 1. Μετά όμως αυτό θα γίνει και 4. Άρα να γίνει 5 και το tel από 4 να γίνει 8. Άρα να ανέβει πάνω αυτό, να γίνει βλάκια εδώ, θα πρέπει να πάνε από πάνω αρχικοποίηση, το R να γίνει 1, το tel να γίνει 4, να έρθει το 1 και το 4, να πάει κάτω, να ταξινομηθεί, να εμφανίζει το 1 και το 2, μετά να γίνει 5, 8, να ανέβει πάνω, ταξινομώ το 5, 8, εμφανίζω το 5 και το 6. Άρα εμφανίζω τους δύο πρώτους, αυτούς δεν τους εμφανίζω και μετά βλέπω 5, 6, αυτούς όχι, 7, 8, 8, 9, 10 και πάει λέγοντας. Τέλος προγράμματος, συμπληρώνω μεταβλητές και τελείωσε. Δύσκολο θέμα, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό